Μακεδονίας. Το τελευταίο διάστημα, με την καινούργια κατανομή των θέσεων, έχουμε μια αρνητική εξέλιξη για την πόλη της Θεσσαλονίκης και γενικότερα για την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας. Η μείωση είναι δραματική. Οι θέσεις μειώθηκαν από 365 σε 266 κατά 99 για την πόλη της Θεσσαλονίκης και κατά 23 για την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτή εδώ πέρα η μείωση δεν έχει ξαναγίνει στα χρονικά, είναι πολύ δραματική, δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει η πόλη της Θεσσαλονίκης στις ανάγκες που έχει. Η έκταση της πόλης είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ο καινούριος σχεδιασμός με τα hot spot που υπάρχουν, που η πυροσβεστική παρέχει πάρα πολλές υπηρεσίες, οι κοντινοί προορισμοί, οι τουριστικοί προορισμοί της Χαλκιδικής, του Αγίου Όρους, καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά και εσείς, που είστε πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι ότι δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει η υπηρεσία. Η δεύτερη παράμετρος που θέλω να βάλω είναι ότι τα άτομα που θα πλεονάσουν από την πόλη τη Θεσσαλονίκη, σύμφωνα με την καινούργια σύμβαση που έχει κάνει το ελληνικό δημόσιο μαζί με την ιδιωτική εταιρεία τη Fraport, που θα επανδρώσει τα αεροδρόμια, η πυροσβεστική υπηρεσία έχει αναλάβει τη διάσωση και την πυρόσβεση. Είμαστε βέβαιοι και πεπισμένοι ότι πάρα πολλοί συνάδελφοί μας που θα είναι υπεράριθμοι θα μετατεθούν για να πάνε να επανδρώσουν τα αεροδρόμια. Ουσιαστικά η δύναμη της Θεσσαλονίκης θα μειωθεί και θα μετατεθούν οι συνάδελφοι να επανδρώσουν τα αεροδρόμια. Στη συνάντηση που έχουμε κάνει με τον κύριο Περιφερειάρχη, του έχουμε θέσει όλα τα ζητήματα, έχει βγάλει το σχετικό απόσπασμα. Έχουμε απευθυνθεί σε όλους τους πολιτικούς φορείς της πόλης, στις κοινωνικές ομάδες και θέλουμε εμπράκτως τη στήριξή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι,